κάνε μου ντολμά, λουλουδάκια γεμιστά. Ξέχασες, το μπάκλαβα θα στο βάλω βαθιά κι ας είμαι και γριά. Σύνοψη. Βάλε ζαχαρί στο κοκκινιστό να πάρει γεύση. Ίσως και από κνόρ έτσι έμαθα εγώ πως ραπάρω εκεί το flow. Σε γαμό δεν ριχνώ ούτε το επίπεδο. Ξεκολλιάζω ό,τι όνειρα και ευχές. Και γαμό τις πορτοκαλόπιτες. Ναι, οκ, μαθαίνω να χειρίζομαι τον ήχο, εύχομαι να μ' ακούτε. Και που λέτε πήγα διακοπές. Ναι, βασικά αυτό, πήγα διακοπές. Λοιπόν, μετά από τρομερή ζήτηση για δεύτερη σύνοψη, βρίσκομαι κι εγώ εδώ πέρα. Οκ, αυτό δεν το ακούσατε. Βρίσκομαι κι εγώ εδώ πέρα. Δεν μπορούσα να το αρνηθώ στον κόσμο, σε κανέναν. Ο κόσμος πεινάει. Και ξεκινάει και μιλάει για τα παιδιά στην Αφρική. Ναι, οκ. Εν τω μεταξύ, εγώ εδώ πέρα μπορώ να λέω ό,τι θέλω, έτσι. Δεν έχει κανείς εικόνα. Φάση μπορώ να σας πω ότι παιδιά το podcast το είδανε 70.000 άνθρωποι και 10 γάτες. Ναι, τα analytics του podcast, παιδιά, είναι απίστευτα. Ξέρω πώς σημαίνεται Βέλγιο, ξέρω πώς σημαίνεται Ελβετία, πώς είστε, ναι, καλά πάω. Πόσοι είστε στην Αμερική, κανείς. Και πόσοι τρώτε τη στιγμή που μ' ακούτε. Κατάλαβες. Εσύ που καθαρίζεις το σπίτι τώρα και λες τι να βάλω το μαλάκα να παίζει. Μπρο, κάνε like γιατί θα έρθω το κάνω καλοκαιρινό, το κατάλαβες. Σύνοψη λοιπόν σήμερα και το θέμα μας θα είναι η εστίαση. Όχι αυτή που πηγαίνει στον οφθαλμίατρο, η άλλη κανονική. Αυτή που έχει πάρει τις ζωές των μισών ανθρώπων που γνωρίζω. Γιατί τους άλλους μισούς δεν τους γνωρίζω πραγματικά. Μάγειρες, σερβιτόρους, μάνατζερ, ό,τι θες. Θες να βάλεις και ιδιοκτήτη? Μη βάλεις. Λατζιέρι να βάλω? Είναι 400. Να τα αφήσω? Άστα. Ναι, οκ, μάγκες, μου χαλάτε το ποντ, φύγετε από εδώ. Συγκεκριμένα 6,5 χρόνια στην εστίαση, 5 από αυτά στο Παρίσι. Έχουμε πράγμα να πούμε. Αρχικά ο λόγος που έφυγα από την Ελλάδα ήταν η δουλειά, ήταν η εργασία μου. Ξεκινώντας, να σου πω ρε μπρο, θα μου δουλεύεις μάγειρας, είσαι εντάξει, αλλά που είσαι, εντάξει μωρέ, το μαγαζί εδώ δουλεύει με την ώρα. Οπότε τι θα μου κάνεις παραγγελίες, θα μου ψήνεις πράγματα, θα βγάζεις το service, θα επικοινωνείς με τον άλλο το μάγειρα που έχω για όλα μου τα μαγαζιά. Και θέλω να μου βγάζετε τέλος πάντων καλά τη δουλειά, σε συνεννόηση μαζί του. Καλά, πάμε. Λοιπόν, πότε δούλεψε ο Μπαΐλης? Λέμε τώρα. Ποιος είναι ο Μπαΐλης? Αν εγώ. Λέμε τώρα πότε δούλεψε. Ξεκίνησε 11.30, ήρθε ξέρω εγώ 11 και 20. Είμαστε καλά εδώ. Δεν το μετράμε. Και έφυγε 11 και 45. Όχι 12. 11 και 45. Γιατί ρε μπρο, στο 3,5 ευρώ, 4 ευρώ η ώρα που ήταν τότε, πόσο ήτανε, το τέταρτο, είναι οριακά και 1 ευρώ, μη το λες τώρα, ένα, μέρα, έχουμε βγάλει 5 ευρώ το μήνα. 5 ευρώ το μήνα τι είναι? Μισός μισθός. Άλλο και αυτό. Μαζί με το κομμάτι των πρώτων υλών, που θεωρώ πως είναι οριακά απαράδεκτο το γεγονός πως στην Ελλάδα υπάρχουν μπαρ, καφέ, brunch all day που είναι και κλαμπ το βράδυ και το μεσημέρι συνεργείο, που μου φέρνουν κατεψυγμένα κρέατα, κατεψυγμένη πατάτα. Δηλαδή οριακά παίζει να είναι και πιο ακριβή. Ναι, αλλά κάτι άμα είναι πιο ακριβό είναι και καλύτερο. Οπότε εμείς θέλουμε να δίνουμε περισσότερα χρήματα στις πρώτες ύλες. Ναι, όχι, δεν δουλεύει έτσι. Για οποιοδήποτε δίκαιο μάγειρα. Δίκαιο. Τι σημαίνει αυτό? Ναι, τίποτα δεν σημαίνει. Για οποιοδήποτε μάγειρα. Καταλαβαίνετε πως αυτό είναι. Βασικά τι καταλαβαίνετε? Τις τέτοιες τώρα τις ευγένειες. Κατάλαβες λοιπόν, φιλαράκι μου, πως σε ενοχλεί λίγο στο είναι σου μετά. Νιώθεις μηχανή, δεν ξέρω. Δεν είσαι απλά μάγειρας. Το περτάω πράγματα. Περτάω. Ωραίος. Πετάω πράγματα μέσα σε βρυτέζες, πάνω σε σχάρες κατεψυγμένα απευθείας. Εντάξει, είχα και εγώ την πολύ ωραία τύχη μου για το τέτοιο. Σχετικά με τα μαγαζιά που επέλεξα τότε σαν καινούριος μάγειρας να πάω για δουλειά. Κάποια από αυτά έτσι, για να μην τα λέμε
όλα με το τέτοιο. Να λέμε τη σκάφη και τα φρούτα. Ορίστε. Έτσι το λέω εγώ. Θες να μου πεις τίποτα? Ναι, σε παρακαλώ, όχι, είμαι ευαίσθητο. Οπότε φαντάσου άνθρωποι μηχανήματα που απλά βάζουν τα υλικά πάνω σε ένα πράγμα και η συνταγή δηλαδή δεν προϋποθέτει θερμική επεξεργασία, δεν προϋποθέτει συνθέτεις το φαγητό και το στέλνεις. Και δυστυχώς αυτό ακόμα περνάει στον Έλληνα που τώρα έχει ξεκινήσει βέβαια και δέχεται το αυγό στην καρμπονάρα. Δέχεται. Όχι όλοι, αλλά κάπως πάει. Αλλά από την άλλη υπάρχει και το κίνημα του όλοι ξέρουμε να κάνουμε το γαμάτο ριζότο, ξέρουμε να κάνουμε την πάστα, την ωραία. Δηλαδή ήμουνα σε μαγαζί που πετάγαμε κατεψυγμένο μπιφτέκι απευθείας από την κατάψυξη, έτσι, πάνω στη σχάρα, και από την άλλη, καλά, πέρα από τα club sandwich και λοιπά που εννοώντας ζαμπόν έτοιμο, δεν το παρασκευάζεις εσύ, τυριά που ούτε καν να τα κόψεις εσύ, όλα έτοιμα φέτα ξέρω εγώ από το μετρό. Αλλά είχα να μου δείχνουν και στη μακαρονάδα, ρε παιδί μου, και πολύ καλά έκαναν που μου έδειξαν, από τα πιο σωστά πράγματα. Λοιπόν, προετοιμασία θα το βράσουμε πρώτα 7 λεπτά και μετά άλλα 3 λεπτά. Και πρέπει να το ξέρεις, πολύ λεπτομέρεια ξέρω εγώ. Ενώ όλα τα υπόλοιπα, ρε μπρο, είναι σκατά. Δεν τρώγονται. Εννοώντας, τρώγονται μόνο άμα μασουλάς, καταπίνεις και αντίο. Άμα το κρατήσεις λίγο στο στόμα σου να προσπαθείς να δεις τι γεύση έχει, χαιρέτα μου δεν θα σου πω τον πλάτανο, γιατί δεν μ' αρέσουν εμένα οι σωστές παροιμίες. Χαιρέτα μου τον ξάδερφο. Μαζί με όλο αυτό το θέμα των πρώτων υλών και του περίεργου ωραρίου θα πω, τις σχέσεις του προσωπικού πολλές φορές, που δυστυχώς στην Ελλάδα λείπει πάρα πολύ. Το εξειδικευμένο προσωπικό, οι έμπειροι εστιάτορες, λείπει πάρα πολύ η τεχνογνωσία των ανθρώπων, όπως επίσης και ο σεβασμός που πάρα πολύ εύκολα χάνεται. Εκεί πέρα είχα ακούσει πρώτη φορά και είχα γυρίσει σπίτι 12.30 η ώρα, προφανώς μετά από το τέλος της βάρδιάς μου που είχα σκιστεί, και είχα βάλει τα κλάματα που μου είχε πει ο μάγειρας Α τότε, δεν υπήρχε σεφ, ο οποίος δούλευε για τη θέση του executive, ότι μπρο, εσύ στη Γαλλία δεν θα πας ποτέ. Είχα εγώ κάτι κονέ, μου λέει, με μια σεφ εκεί πέρα και δεν τα έβγαλα εγώ, και από τη στιγμή που δεν το έκανα εγώ, δεν θα το κάνεις ούτε εσύ. Και είχε απόλυτο δίκιο. Μου πήρε μόνο 2,5 χρόνια να αναλάβω μαγαζί εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ, για να λέμε και τα καλά του, αν και προφανώς υπάρχουν και πιο όμορφοι τρόποι να διαχειριστείς ένα καινούριο παιδάκι που ήρθε να δουλέψει τέλος πάντων μαζί σου σε ένα εστιατόριο που εργάζεσαι κι εσύ σαν υπάλληλος, ήταν ένας από τους παράγοντες που με βοήθησαν να το κάνω όλο αυτό το κομμάτι, και θεωρώ πως είναι και ένα μέρος της καρδιάς μου που τον ευχαριστεί μέσα από αυτό. Πέρα από το γεγονός το ότι θεωρώ ότι υπάρχει πολλή ανοριμότητα σε πολλούς από τους ανθρώπους, έτσι, σε κάποιους βασικά, για να είμαι 100% ειλικρινής σε αυτό το οποίο πιστεύω, όπως επίσης και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι αναισθητοποίησης, το οποίο για κάποιο λόγο το έχουμε καθιερώσει σαν λογική στην Ελλάδα. Θεωρείται λογικό, ας πούμε, το να έρθει ένας καινούριος μάγειρας, ένας νέος μάγειρας, στο πόστο εννοώντας νέος. Καλά, μπορεί να είναι και όντως νέος, μπορεί να είναι και 35 χρονών, που μου έτυχε πρακτικάριος 35 χρονών. Εξαιρετικό παιδί εντωμεταξύ, πραγματικά. Να είναι καλά. Και να έχουν την τάση όσοι τον περιβάλλουν μέσα στην κουζίνα να τον αφήνουν, να του φωνάζουν, να τον πιέζουν, να κάνει πιο γρήγορα, να κάνει καλύτερα, να. Το δέχομαι εν μέρη. Είναι κάποιοι άνθρωποι που το τραβάνε αυτό το πράγμα και όντως τους βοηθάει. Καλησπέρα σας. Και είναι κάποιοι άνθρωποι που δεν το τραβάνε. Στην Ελλάδα οι άνθρωποι που δεν το τραβάνε είναι άκυροι για τους Έλληνες. Του πήρε 2 λεπτά να κόψει 3 κρεμμύδια. Άκυρος. Έφυγε. Κάηκε και ήθελε να βάλει κρέμα μέσα στο σέρβις, οπότε εμένα με άγχωσε επειδή είχα 10 παραγγελίες. Άκυρος. Του είπα να κάνει μια συνταγή. Βέβαια, εγώ που είμαι Έλληνας και ξέρω πως το κάθε λεπτό είναι και ευρώ που εργάζεται, και δεν του επιτρέπω να έχει χρόνο να γράψει σε μπλοκάκι, ας πούμε, συνταγές ή κάτι. Οπότε του λέω μια συνταγή, δεν το έκανε, άκυρος. Και κάθε φορά που βγαίνει αυτός ο άνθρωπος άκυρος, εμένα η φωνή μου
ανάλογα έτσι αθροιστικά μέσα στις μέρες θα ανεβαίνει 4 δεσιμπέλ. 4 δεσιμπέλ δεν σου ακούγονται πολλά. Εγώ κοιμάμαι στα 30 τη νύχτα με τους γείτονες. Θα στα πω και αυτά, άραξε, κάνε καφέ. Σε 10 φορές έχει γίνει 40, σε 20 έχει γίνει 80 και μετά βάζει μέχρι που δεν ξέρω στα πόσα δεσιμπέλ να κλαίνουν τα μωρά. Έτσι κλαίνε και αυτοί. Χαλάλι βέβαια, καλή καρδιά, ψωμί και αλάτι και όλα τα σχετικά που λέμε για να δικαιολογούμε καταστάσεις. Βέβαια, για να μην μαυρίζει και η ψυχή μας, μην ξεχνάμε πως υπάρχουν και πλέον πολλά μαγαζιά τα οποία σέβονται πάρα πολύ την πρώτη ύλη, σέβονται τις συνταγές και θεωρώ πως με ένα μικρό ερωτηματικό, χωρίς να το γνωρίζω, άμα θέλει κάποιος να μου το απαντήσει που δουλεύει ενεργά, παρακαλώ, θα ήθελα να ξέρω, αν σέβονται τους εργαζομένους. Πάντως, από ένα πολύ καλό μου φίλο που εργαζόταν πρόσφατα σε ένα πολύ καλό εστιατόριο με αστέρι Μισελέν, μου λέγε πως ήταν αρκετά πιεστικά, έστω το κομμάτι του ωραρίου, όπως επίσης και με τη σχέση με τους συναδέλφους του. Πάνω κάτω αυτή είναι η λόγη που με απομάκρυναν, καλά με ελληνικά, γαλλικά, ό,τι θες. Αλλά να σου πω και το άλλο. Τι άλλαξε? Αντί για καλημέρα λέω καλημέρα. Αντί για, θα τα πούμε αργότερα, λέω τα πούμε αργότερα. Φάση ελληνικά γαλλικά είναι οριακά η ίδια γλώσσα, έτσι. Συγχρονισμός, synchronisation, ascenseur, mon charge. Όπα, μα δεν είναι καν ίδιο. Ναι, οκ, δεν με νοιάζει. Je ne sais pas mec, je ne sais pas moi, j'en sais rien là. Allez, laisse-moi, je m'en fous. Τι είπες? Και κάπου εδώ πέρα πρέπει να πάω για καφέ, να πιω και μια μπύρα μαζί με τον καφέ, γιατί έτσι θέλω, σε χάλασε. Θα μιλήσω άλλες φορές για τον καφέ μαζί με ένα μπουκάλι νερό ανθρακικό που για κάποιο λόγο έχει γίνει συνήθεια εδώ πέρα σε κόσμο, όχι σε μένα, εγώ δεν είμαι περίεργος. Οπότε μάγκες μου, τα λέμε στην επόμενη. Φιλάκια. Και πριν κλείσω, γιατί προφανώς και δεν θα σας άφηνα έτσι, αφήνω και ένα τραγουδάκι μου εδώ πέρα να το ακούσετε. Θεωρητικά θα το ανεβάσω κάποια στιγμή κάπως κάποτε. Δεν θα σας ενημερώσω γι' αυτό γιατί δεν θέλω. Αυτά. Μπίζου. You run around to get a hag and only see your face on a mirror scrap. You had a chance, had a god serving years and Lord, too bad it went down, Hulk can't go back to see the stars cause their life passed through your grabs and now nothing's coming back. Live on the mic with my soul on the line, all I stand is low, my soul doesn't scream though anymore. Thought you win ho? Guess who's gonna sign you? Ever thought you wanna do that ho? Cause all I saw was a rotten soul and I can't dream of nothing more cause you ain't believe a whole chip. You wouldn't mean to me. I can see the stars cause I'm a deadly masterpiece. You ever leave the whole chip. You wouldn't mean to me. I can see the stars cause I'm a deadly masterpiece. You see. Life was hard no matter what. Found my steps, living in my mess, going through the rest like a pick of the nest. And I aim who is next in the middle of my text. You'll see, up and down, you make roll on the ground, let the scar all around. All it takes, I'll embrace, watch me